Καλή χρονιά. Πάμε. Πάμε, λοιπόν, ξεκινήσαμε. Λοιπόν, να καλησπέρισω και επίσημα τον Παναγιώτη στο κανάλι. Πρώτο podcast, μεγάλη τιμή. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Πρώτη ερώτηση είναι λίγο άτοπη, γιατί οι περισσότεροι που θα δουν αυτό το podcast ξέρουν εσένα και δεν ξέρουν εμένα. Αλλά πες μας λίγα λόγια για εσένα, έτσι, περιληπτικά. Γενικά, όχι όλη την πορεία σου μέχρι τώρα, γενικά ποιος είσαι, με τι ασχολείσαι, τι κάνεις ακριβώς. Ναι, να Για να το πάρουμε από το εκεί. συμπτύξουμε λίγο. Οκ. Ναι. Είμαι 32. Γυμνάζομαι από το 2008. Διαγωνίζομαι από το 2016. Και από το 2018 πιο σοβαρά και μέχρι σήμερα καθοδηγώ αθλούμενους και συγκεκριμένα από το 2000 και μετά, από το 19 και μετά, έχω τη χαρά και την τιμή κάποια παιδιά να με επιλέγουν για να τους καθοδηγήσω στις προετοιμασίες τους και αυτά. Όσο πιο περιληπτικά θα μπορούσα να τα πω. Ναι. Και να πούμε natural bodybuilding, έτσι. Σε περίπτωση που δεν το ξέρει κάποιος, οκ. Ναι. Οκ. Τώρα θα ήθελα να μας πεις, μιας και πιάσαμε αυτό το κομμάτι, σε τι φάση βρίσκεσαι αυτή τη στιγμή στο δικό σου το ταξίδι και ποια είναι τα άμεσα πλάνα όσο αφορά το bodybuilding. Για εσένα πάντα. Οκ. Τώρα αυτή την περίοδο βρίσκομαι σε προετοιμασία. Οπότε είναι η τέταρτη αγωνιστική προετοιμασία που θα κάνω από το 2016. Οπότε ο στόχος μου αυτή τη στιγμή είναι να διαγωνιστώ την περίοδο του φθινοπόρου. Οκ, πόσες εβδομάδες είσαι δηλαδή περίπου εκτός τώρα? Είμαι 24 και βάζουμε. 24, 28, 32, όσα shows γίνουν δηλαδή μέσα στο φθινόπωρο, ανάλογα. Έχεις σκοπό δηλαδή σε πολλά shows να παίξεις, όχι σε ένα? Κοίτα Κώστα, επειδή την τελευταία φορά που διαγωνίστηκα είχα δυστυχώς τη δυνατότητα να διαγωνιστώ μόνο σε έναν, να κάνω μόνο ένα show, είπα αυτή τη φορά να το ευχαριστηθώ λίγο παραπάνω, οπότε να κάνω παραπάνω. Για πολλούς λόγους, Ναι. Σε αυτό το show στο πρώτο μάλλον που είναι ο στόχος, ξέρουμε ποιο είναι, θες να το πεις? Ναι, εννοείται. Ο σκοπός αυτή τη στιγμή, όπως έχει τρέξει η προετοιμασία, είναι το πρώτο show να είναι το WNBF Cyprus. Οπότε πρακτικά είναι είμαστε σχεδόν 24 weeks out από αυτό. Από εκεί και στο εξής έχω άλλα δύο, τα οποία έχω σκοπό, είναι σίγουρα ένα και ενδεχομένως το άλλο ένα. Το πρώτο είναι το show της MBW που θα είναι 12-13 Οκτώβρη στο Rotherham και θα ήθελα να κάνω και το show της ANBF που θα είναι 2 εβδομάδες μετά, αλλά ακόμη δεν έχει κλείσει 100% επίσημα. Αλλά αυτά είναι 3 shows τα οποία θα ήθελα να κάνω πολύ. Και από εκεί και πέρα ό,τι προκύψει άλλο στο ενδιάμεσο. Οκ, ενδιαφέρον. Μιας και πιάσαμε αυτά, θα ήθελα να μιλήσεις λίγο γιατί πολλοί δεν τα ξέρουν, ρε παιδί μου, μαζί και εγώ δεν ξέρω τις λεπτομέρειες αυτά ακόμα καλά, για τις ομοσπονδίες που υπάρχουν στο Natural Bodybuilding, τι παίζει με αυτά, και επίσης νομίζω είδα και κάποιους νέους κανόνες της WNBF, αν δεν κάνω λάθος. Αν θες να μιλήσει λίγο για αυτά, να δούμε λίγο τι παίζει ακριβώς. Το show του AJ, δεν θυμάμαι αν έχει νομίζω όλες τις ομοσπονδίες μαζί, αν δεν κάνω λάθος ή όχι. Ωραία. Αρχικά, σαν διοργανώσεις για φυσικούς bodybuilders υπάρχουν πολλές. Δηλαδή, αν ξεκινήσουμε, επειδή όλες οι διοργανώσεις έχουν ξεκινήσει από την Αμερική, πρακτικά μιλάμε για Αμερική και στην Αμερική υπάρχει, κατά κύριο λόγο, οι δύο μεγαλύτερες είναι η INBA και η WNBF. Η WNBF και η INBA, τέλος πάντων, στο ποιος κρίνει ότι είναι η μεγαλύτερη, τέλος πάντων, από τις δύο. Ναι, εντάξει, μιλάμε για τις μεγαλύτερες τώρα, όχι να πούμε Σωστά. 20 αμέσως. Από εκεί και πέρα υπάρχει για παράδειγμα η IFPA, η OCB, υπάρχουν τέλος πάντων αρκετές διοργανώσεις που έχουν, να το πούμε έτσι,
ή προσκολώνται σε μία από τις δύο ή δρούν εντελώς ανεξάρτητα, να το πούμε έτσι. Υπάρχουν γενικά και οι affiliates, δηλαδή συνεργάτες, να το πούμε έτσι, ανά τον κόσμο. Στην Ευρώπη συγκεκριμένα υπάρχουν διοργανώσεις οι οποίες προσαρτώνται στην WNBF ή προσαρτώνται στην INBA αν δεν έχουν συγκεκριμένους συνεργάτες μέσα. Δηλαδή, δίνω παράδειγμα, αν δεν υπάρχει, για παράδειγμα, υπάρχει στην χώρα, για παράδειγμα, INBA τάδε, χώρας ας πούμε, INBA Italy, INBA France, υπάρχει για παράδειγμα WNBF Spain, WNBF Cyprus, WNBF UK, ή σε μια χώρα μπορεί να βρουν και παραπάνω από μία διοργανώσεις. Δηλαδή, για παράδειγμα, στην Αγγλία υπάρχει WNBF UK, αλλά υπάρχει και η UK DFBA. Αλλά αν πας και στη Σκωτία δίπλα υπάρχει η DFCA, για παράδειγμα, DFAC ας πούμε, DFAC. Υπάρχει όμως στην Ιρλανδία η WNBF Ireland. Εν πάση περιπτώσει, γενικά ανά την Ευρώπη έχει γίνει επέκταση των διοργανώσεων και των ομοσπονδιών, αν το θέλεις έτσι. Τώρα, υπάρχουν κάποιες διοργανώσεις που δρούν γενικά με ονομασία της χώρας, για παράδειγμα, όπως η UK DFBA. Η UK DFBA, για παράδειγμα, ήταν προσαρτημένη μέχρι ένα χρονικό διάστημα στην WNBF και από ένα σημείο και μετά προσαρτήθηκε και συνεργάστηκε με την INBA. Οπότε αυτό αφορά το ερασιτεχνικό κομμάτι. Ναι. Δηλαδή, ο ερασιτεχνικός αγώνας, ο οποίος είναι και pro-qualifier, δηλαδή ο νικητής κατηγορίας ή ο γενικός νικητής ή όπως κρίνει η Ομοσπονδία ότι θα πρέπει να γίνει, παίρνει μια επαγγελματική κάρτα που ανάλογα με το ποιος είναι ο συνεργάτης, να το πούμε έτσι, ποιος είναι ο affiliate, είναι και η αντίστοιχη ονομασία. Είναι WNBF Pro Card, είναι PNBA Pro Card. Αυτά για τις διοργανώσεις που τρέχουν γενικά. Από εκεί και στο εξής, με ρώτησες για το πώς θα είναι ο αγώνας του NBW, νομίζω. Ναι. Κοίτα, με βάση τη λογική ότι το ερασιτεχνικό κομμάτι φαντάζομαι ότι θα είναι pro-qualifier για μια PNBA Pro Card. Διότι γίνεται σε συνεργασία με την UK DFBA, αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Οπότε, επειδή η UK DFBA είναι προσαρτημένη στην INBA, PNBA αυτή τη στιγμή, οι κάρτες οι οποίες δίνονται αυτή τη στιγμή είναι PNBA Pro Cards. Τώρα, στο επαγγελματικό κομμάτι, τώρα πρόσφατα έχει γίνει και σε άλλες διοργανώσεις, έχει γίνει κάτι σαν, να το πούμε έτσι, Grand Prix. Δηλαδή, πλέον πολλοί επαγγελματικοί αγώνες στην Ευρώπη καλούν ή τέλος πάντων δέχονται επαγγελματίες από όλες τις ομοσπονδίες για να μπορέσουν να διαγωνιστούν μαζί όλοι. Οπότε, πέρσι για παράδειγμα έγινε ο αγώνας της ANBF, που στο επαγγελματικό κομμάτι μπορούσες να δεις πάνω στη σκηνή WNBF Pros, PNBA Pros, DFAC Pros να διαγωνίζονται μαζί, χωρίς να υπάρχει κάποια, να το πούμε έτσι, διάκριση οτιδήποτε. Ήταν ανοιχτό, ήταν open σε όλους τους επαγγελματίες. Οπότε το ερασιτεχνικό κομμάτι διαχωρίζεται, όπως είπα προηγουμένως, ανάλογα με το που είναι προσαρτημένη η διοργάνωση, δίνεται και η αντίστοιχη επαγγελματική κάρτα, και το επαγγελματικό κομμάτι είναι πιο ανοιχτό. Είναι ανοιχτό εντελώς. Okay. Το οποίο είναι λίγο ανάποδο, δεν ξέρω πώς το σκέφτομαι τώρα κατά πρώτη τέτοια. Ενώ θεωρητικά στο amateur θα έλεγες ότι θα μπορούσαν να είναι τα πράγματα πιο ανοιχτά ή πιο ελάτε όλοι, ας πούμε. Κοίτα, στο ερασιτεχνικό κομμάτι μπορούν να έρθουν όλοι να διαγωνιστούν. Εννοείται, δεν εμποδίζεται κάποιον από να έρθει. Απλά σου λέει ότι επειδή συνήθως τα επαγγελματικά shows του ίδιου αγώνα που γινόταν μέσα σε μία μέρα ήταν συνήθως φτιαγμένα για επαγγελματίες της ίδιας ομοσπονδίας. Οπότε, για παράδειγμα, πήγαινες, είχε το WNBF, είχε το INBA, PNBA World Championships, μία επαγγελματική κατηγορία. Αυτή η επαγγελματική κατηγορία αφορούσε PNBA Pros. Είχες, για παράδειγμα, το WNBF Germany. Το WNBF Germany που είχε και τον επαγγελματικό αγώνα που ήταν, για παράδειγμα, κάποιες ώρες μετά, ήταν το Iron Valhalla, για παράδειγμα, που ήταν WNBF Pro Show για WNBF Pros. Της ANBF αγώνας είχε το ερασιτεχνικό κομμάτι
Αλλά στο επαγγελματικό κομμάτι ήταν όλοι οι pros, μπορούσαν να διαγωνιστούν όλοι οι pros από όλες τις διοργανώσεις. Οπότε δεν περιορίζεις ποιος μπορεί να έρθει να παίξει. Okay. Αλλά και στο ερασιτεχνικό δεν περιορίζεται ούτως ή άλλως το ποιος μπορεί να έρθει να παίξει. Απλά αυτός που θα διαγωνιστεί στο ερασιτεχνικό κομμάτι θα διεκδικεί, να το πούμε έτσι, μία επαγγελματική κάρτα ανάλογα με το που είναι προσαρτημένη κάθε διοργάνωση. Αυτό. Δεν αλλάζει κάτι ιδιαίτερο σε αυτό το κομμάτι. Αυτό. Ναι. Εντάξει, θετικό πάντως το ότι μπορούν, ρε παιδί μου, ασχέτως ομοσπονδίες να παίξουν από πολλές ομοσπονδίες μαζί. Ναι. Έχει γίνει τώρα τελευταία αυτό και φαίνεται να πηγαίνει καλά, γιατί αυτό δίνει και τη δυνατότητα να υπάρχει, να το πούμε έτσι, ανταγωνισμός συνολικός. Ναι. Γιατί υπάρχουν πολλές φορές ξέρεις, αντιμαχίες στο ποια είναι η καλύτερη διοργάνωση, ποιες κάρτες είναι εύκολες, ποιες κάρτες είναι δύσκολες. Το οποίο αντικειμενικά δεν υπάρχει λόγος να γίνεται. Οπότε πρακτικά σου λέει ότι είστε όλοι ευπρόσδεκτοι να έρθετε να διαγωνιστείτε και να κερδίσει ο καλύτερος. Οπότε νομίζω ήταν καλό το βήμα που έγινε. Ναι, σίγουρα. Λοιπόν, πριν κάνω την επόμενη ερώτηση που είχα σκοπό, ήθελα να σε ρωτήσω και κάτι άλλο. Εσύ, αν θυμάμαι καλά, είχες μάλλον κερδίσει, αλλά δεν είχες πάρει μια κάρτα στο Classic Physique. Και απλά δεν την είχες αποδεχτεί κατά μία έννοια και τώρα πας για κάρτα στο Open. Αυτός είναι ο στόχος. Τα λέω σωστά? Είναι καλή ερώτηση, γιατί έχει ψωμί εδώ. Λοιπόν, θα σου πω. Κέρδισα επαγγελματική κάρτα στο Πανευρωπαϊκό Πρωτάθλημα που έγινε στην Ουγγαρία το 2018, στην κατηγορία Classic Physique. Τώρα, τι έγινε σε αυτή την κατηγορία και πώς μετά εγώ, να το πούμε έτσι, εν τέλει δεν την ενεργοποίησα ποτέ την κάρτα. Ενώ την πήρα. Εγώ πρακτικά πήγα στο Πανευρωπαϊκό Πρωτάθλημα, τέλος πάντων, διαγωνίστηκα στην Classic Physique και στα αποτελέσματα ήμουν δεύτερος. Δηλαδή, πρακτικά για έναν βαθμό μου δόθηκε η δεύτερη θέση. Είναι αυτό που λέμε ότι ένας κριτής, πρακτικά για έναν πόντο, να το πούμε έτσι, ένας κριτής σε θέλει δεύτερο, ένας άλλος κριτής σε θέλει πρώτο, τέλος πάντων. Και έτσι όπως βγαίνει η βαθμολογία, πρακτικά είναι split decision, αλλά κάποιος πρέπει να πάρει την πρώτη θέση και κάποιος πρέπει να πάρει την δεύτερη. Δεν υπάρχει ισοψηφία σε αγώνα ποτέ. Ναι. Γιατί είναι μονός ο αριθμός των κριτών. Οπότε, εγώ λαμβάνοντας τη δεύτερη θέση, λέω πολύ ωραία. Είχα σκοπό ότι θέλω να πάρω ένα top 5. Πολύ ωραία, πάμε σπίτι μας, τέλεια. Και έρχεται, να το πούμε έτσι, ο αντιπρόεδρος, νομίζω, της INBA Europe και μου φέρνει μια επαγγελματική κάρτα κτλ. Και μου λέει ότι ξέρεις κάτι, θέλουμε να την πάρεις αυτή την κάρτα γιατί πιστεύουμε ότι την αξίζεις κτλ. Οπότε, σαν πρώτη σκέψη, λέω: OK, wow, κάρτα κτλ. Τι κάνουμε τώρα, λέω. Πάμε σπίτι και ετοιμαζόμαστε για πρώτο επαγγελματικό αγώνα. Ο πρώτος επαγγελματικός αγώνας θα ήταν το 2021 που διαγωνίστηκα, αλλά θα έκανα debut, να το πούμε έτσι, πρώτο debut στην Classic Physique. Αφενός διότι δεν μου αρέσει σαν δεύτερο να παίρνω επαγγελματική κάρτα. Απλά δεν μου κάθεται καλά. Δηλαδή, ή δώσε την επαγγελματική κάρτα στον πρώτο και άσε τον δεύτερο να πάει σπίτι του, ή τίποτα. Δεν μου κάθεται καλά αυτό το πράγμα. Δηλαδή, προτιμώ να πάω σπίτι από το να μου δώσει την επαγγελματική κάρτα που αισθάνομαι ότι δεν αξίζω, ό,τι και να γίνει εκεί πέρα. Δεν μιλάμε αυτή τη στιγμή για το εάν έπρεπε να είμαι μια θέση πάνω ή οτιδήποτε. Μιλάμε για τα δεδομένα αυτή τη στιγμή. Ναι. Έτσι, εκείνη την ημέρα κρίθηκε ότι είμαι στη δεύτερη θέση και κατ' εμέ ο δεύτερος δεν παίρνει τίποτα. Σπίτι. Εκτός αν έχει προαποφασιστεί ότι επειδή η κατηγορία αυτή είναι open, και όντως ήταν open η κατηγορία, δεν είχε υποκατηγορίες. Τώρα στην Classic Physique υπάρχουν υποκατηγορίες ύψους, οπότε παίζει και γίνεται και overall. Ήταν απλά όλη η Classic Physique αυτό. Ήταν μεγάλη κατηγορία και θα μπορούσε να έχει προαποφασιστεί ότι ξέρετε κάτι, σε αυτή και σε αυτή και σε αυτή την κατηγορία θα δοθούν έτσι επαγγελματικές κάρτες, οπότε εγώ θα ξέρω ότι αυτό που γίνεται μου αξίζει όντως και δεν γίνεται χαριστικά, να το πούμε έτσι. Ναι. Παίζει με το κεφάλι μου αυτό το πράγμα. Οπότε αφενός για αυτό το λόγο, κλείνω την παρένθεση. Αφετέρου, κυλώντας η προετοιμασία του 2021, βλέποντας ότι το look μου, η μυϊκότητα και το conditioning αρχίζει να βγαίνει από τα κριτήρια της Classic Physique. Ήταν κάτι δηλαδή το οποίο ήξερα ότι απλά το σώμα μου βγαίνει από αυτά τα δεδομένα. Πήρα την απόφαση και λέω ότι, κοίταξε να δεις, δεν θα ενεργοποιηθεί η κάρτα, πάμε στην Open
και ξανά. Οπότε αυτό έγινε. Έχω λάβει την επαγγελματική κάρτα και δεν την ενεργοποίησα. Δεν την ενεργοποίησα σημαίνει ότι δεν έκανα επαγγελματικό αγώνα καθόλου. Οπότε πρακτικά έχω γυρίσει σε ερασιτέχνης και ξαναδιαγωνίζομαι σαν ερασιτέχνης. Και να φανταστώ, σαν στόχο έχεις στο μυαλό σου ότι θέλεις την επαγγελματική κάρτα, έτσι. Δηλαδή την κυνηγάς. Σε αυτή την προετοιμασία που κάνεις, κυνηγάς την επαγγελματική κάρτα. Την κυνηγάω. Κοίτα, ο πρώτος δεν στόχος. σου λέω ότι είναι ο πρώτος σου στόχος, αλλά ότι είναι στα θέλος, ας πούμε, τα κοντινά, τα πρώτα. Το πρώτο μου θέλω, το πιο κοντινό, είναι σε αυτή την προετοιμασία να καταφέρω να έχω μία εμφάνιση η οποία είναι αντιπροσωπευτική. Κάτι το οποίο δεν κατάφερα να έχω στην προετοιμασία του 2021 για πολλούς λόγους. Θέλω δηλαδή να έχω μία εμφάνιση η οποία θεωρώ ότι με εκπροσωπεί σε ό,τι αφορά το κομμάτι της δυνατότητες που έχω και αυτό είναι το κύριο. Από τη στιγμή που θα έχω την εμφάνιση που θέλω να έχω, όλα τα υπόλοιπα δεν είναι στον έλεγχό μου. Εμένα με ενδιαφέρει να διαγωνιστώ σε όσο πιο υψηλό επίπεδο μπορώ, να έχω την τιμή να το κάνω, γιατί όσο πιο ψηλό είναι το επίπεδο, τόσο καλύτερα νιώθεις με το να βρίσκεσαι πάνω σε μια σκηνή. Και εάν αυτό είναι αρκετό για το οτιδήποτε, μια νίκη, μια επαγγελματική κάρτα, της γοτητής δεν είναι στον έλεγχό μου, ούτε είναι κάτι το οποίο με ενδιαφέρει πρωτίστως. Ναι, καταλαβαίνω πώς το λες. Εσύ πας να παρουσιάσεις το καλύτερο που έχεις. Να στο αντιστρέψω. Θα με ευχαριστούσε περισσότερο να βρεθώ στην τρίτη, στην τέταρτη και στην πέμπτη θέση σε αυτή την προετοιμασία που κάνω με το 100% της εμφάνισής μου, από το να κερδίσω κατηγορία, να κερδίσω οτιδήποτε τέλος πάντων, με μια εμφάνιση που αν θα την έβλεπα δεν θα ήμουν ευχαριστημένος. Οπότε, ναι, το καταλαβαίνω 100%. Οι αντίπαλοι σου, οι αντίπαλοι σου προφανώς καθορίζουν το επίπεδο και καθορίζουν και τη σημαντικότητα της νίκης ή της ήττας σε αυτή την περίπτωση. Σίγουρα θα ήθελα, είναι επιθυμία προφανώς, να ξαναπηγαίνω, να το πούμε έτσι, επαγγελματίας, να πάρω την επαγγελματική κάρτα. Αν γίνει καλός, αν δεν γίνει, καλός επίσης. Εννοώ ότι είναι όταν κάνεις για τόσα χρόνια αυτό το πράγμα, είναι κάτι το οποίο το σκέφτεσαι στο πίσω μέρος του μυαλού σου. Εννοώ ότι δεν σε τροφοδοτεί τόσο πολύ Καταλαβαίνω. όσο πίστευες ότι θα μπορούσαν να σε τροφοδοτεί. Πιο πολύ έχεις άχτη να δείξεις ποιος είναι ο πραγματικός Παναγιώτης στη σκηνή παρά η επαγγελματική κάρτα στην ουσία. Ναι. Πριν πάμε στο επόμενο, να σε διακόψω κάτι, μήπως έχεις πολλές καρτέλες ανοιχτές? Γιατί ακούγεσαι πάρα πολύ καλά, αλλά μερικές φορές κολλάει λίγο η εικόνα σου. Μία καρτέλα έχω ανοιχτή και κάτσε να κλείσω την καρτέλα που έχω ανοιχτή. Ναι. Εντάξει, ακούγεσαι μια χαρά, απλά για την εικόνα, επειδή κολλάει λίγο σε μένα, δεν ξέρω. Λοιπόν, την πόρτα για να δουλεύει και το router καλά, γιατί είμαι μακριά, αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, πάμε στην επόμενη ερώτηση. Επειδή πιάσαμε λίγο τους αγώνες τώρα κτλ. Η επόμενη ερώτηση έχει να κάνει με το δεν έχεις κατέβει ποτέ σε αγώνες, πώς ξέρεις ότι είσαι έτοιμος να διαγωνιστείς και αν θα νιώσεις ποτέ έτοιμος να αγωνιστείς γενικότερα? Είναι ερώτηση που έχει ιστορία αυτή τώρα. Γιατί είναι από πού θα το πιάσεις. Θα το πιάσεις από το πότε κρίνεις ότι είσαι σωματικά έτοιμος. Μπορεί να το δεις βλέποντας τον εαυτό σου και κρίνοντας τον εαυτό σου, θεωρείς κάποια στιγμή. Ωραία. Επειδή καταλαβαίνω που το πας, δεδομένου ότι έχεις κάνει τη διαδικασία για κάποια χρόνια, δεδομένου ότι έχεις κάνει κάποιες δίαιτες και ξέρεις ότι είσαι συνεπής, δεδομένου ότι ξέρεις ότι είναι κάτι που σου αρέσει, δεδομένου ότι οικονομικά ξέρεις ότι είσαι εντάξει κτλ. Από την άποψη ότι θα νιώσω ποτέ αυτοπεποίθηση να αγωνιστώ ή είναι κάτι που απλά πρέπει να το κάνω. Δεδομένου ότι ξέρω ότι όλα τα άλλα μπορώ να τα κάνω, μπορώ να είμαι συνεπής στη διαδικασία κτλ. Από αυτή την άποψη. Ωραία. Τώρα έχουν περιοριστεί λίγο τα αν. Οπότε πάμε σε κάτι πιο συγκεκριμένο. Νομίζω, και θα το πιάσω από αλλού, ότι
ιδιαίτερα αυτήν την συγκεκριμένη εποχή, περισσότερα παιδιά που θέλουν να το κάνουν σοβαρά, να μην είναι δηλαδή μία δίαιτα που την αποφασίζαν τελευταία στιγμή, 8 εβδομάδες, 10 εβδομάδες, γιατί είναι ένα challenge, για παράδειγμα, θέλω να δω που μπορώ να φτάσω στο σώμα μου κτλ. Που γίνονται και αυτά, αλλά προφανώς για να έχεις κάνει τη διαδικασία πολλά χρόνια δεν είσαι ένας άνθρωπος σαν αυτός. Αν θες να κάνεις αυτό το πράγμα και ακόμη αισθάνεσαι ότι ενδεχομένως δεν είναι αρκετά ιδανικές συνθήκες για να το κάνεις, δεν θα είναι ποτέ. Ενώ ότι εάν έχεις περάσει από αρκετές δίαιτες, από αρκετές τέλος πάντων περιόδους που αυξάνεις το βάρος σου, κάνεις gaining phase με λίγα λόγια εκεί. Για να μιλάμε και ελληνικά, γιατί κάποιους ενοχλούν τα αγγλικά και προσπαθώ να τα κάνω λίγο τέτοια, να μην μιλάμε με πολλές αγγλικές έννοιες κτλ. Οπότε έχεις περάσει τα στάδια σου. Και ακόμα και τότε κρίνεις εσύ με τόση εμπειρία για τον εαυτό σου, εσύ εννοώ οποιοσδήποτε, ότι δεν είμαι ακόμα έτοιμος, είσαι πολύ σκληρός με τον εαυτό σου και εκεί θα σου απαντήσω ότι πρέπει να το κάνεις, γιατί πρέπει να το κάνεις. Ενώ ότι ο μόνος τρόπος για να γίνεις αγωνιστικός bodybuilder είναι να διαγωνιστείς. Ενώ ότι that's it. Δεν υπάρχει κάτι άλλο σε αυτό το κομμάτι. Οπότε, εάν έχεις όντως κάνει όλα αυτά τα πράγματα, κάποια στιγμή θα αποφασίσεις, και λέω θα αποφασίσεις γιατί δεν θα είναι ποτέ η κατάλληλη στιγμή, ούτε οι συνθήκες ιδανικές και δεν θα είναι και ποτέ. Σίγουρα. Να κάνεις την πρώτη σου προετοιμασία. Και μετά το παίρνεις από εκεί και το χτίζεις. Και πας όπου θέλεις. Οπότε είναι just do it. Απλά αυτή η παρένθεση που ήθελα να βάλω από πριν. Αισθάνομαι ότι περισσότερα παιδιά πλέον βάζουν λίγο παραπάνω πίεση στον εαυτό τους από ό,τι θα έπρεπε και πιστεύω ότι τα social media έχουν παίξει ρόλο σε αυτό. Πολύ. Ότι δεν θα είμαι όπως θα ήθελαν να δουν οι άλλοι ότι είμαι, θα γίνουν λάθη, δεν θα ξέρεις να ποζάρεις σωστά, κάτι θα γίνει, θα γίνουν αστοχίες, θα αγχωθείς στη σκηνή. Ναι, η αλήθεια είναι ότι υπάρχει μια τάση να θέλουν όλοι να αγωνιστούν και να κερδίσουν την κατηγορία τους, να γίνουν πρόμοι τη μία και να είναι το πακέτο τέλειο. Αυτό εννοείς, έτσι? Κοίτα, όχι κατά ανάγκη τα υπόλοιπα. Θεωρώ ότι υπάρχει μια δόση, να το πούμε έτσι, ρεαλισμού στην κατάσταση και ειδικά όσο περνάει ο χρόνος και το άθλημα ακμάζει, καταλαβαίνουν πολλά παιδιά ότι δεν είναι παιχνίδι να πας και να διαγωνιστείς. Πόσο μάλλον να φτάσεις σε σημείο να διαγωνιστείς και να κερδίσεις την κατηγορία σου, πόσο μάλλον να κερδίσεις και άλλες κατηγορίες και να πάρεις επαγγελματική κάρτα ή οτιδήποτε. Πιστεύω ότι υπάρχει λίγο. Δεν έχουν πέσει προσδοκίες, απλά έχει ανέβει ο ρεαλισμός. Θεωρώ όμως ότι επειδή πολλά παιδιά μπαίνουν στη διαδικασία αυτή τα τελευταία χρόνια με διπλό ρόλο, δηλαδή μπαίνουν σαν αθλητές, τους αρέσει αυτό, αλλά επειδή γρήγορα μπαίνουν στη διαδικασία να βγάλουν τον εαυτό τους προς τα έξω και επαγγελματικά, θεωρώ ότι αυτό το πράγμα τους δημιουργεί ένα μεγαλύτερο άγχος, γιατί αυξάνεται η ευθύνη που αισθάνονται ότι έχουν απέναντι σε αυτούς που τους παρακολουθούν και αισθάνονται ότι θα τους απογοητεύσουν, ενώ στην πραγματικότητα είναι το καλύτερο που μπορούν να κάνουν και αυτό ήταν. Δηλαδή, για να σου ξαναλέω ότι όταν θα κάνεις την πρώτη σου προετοιμασία, όλοι όσοι όταν κάνουν την πρώτη τους προετοιμασία, θα βιώσουν κάποια πράγματα πρωτόγνωρα. Η πείνα θα είναι πρωτόγνωρη, δεν θα είναι τίποτα ίδιο σε σχέση με αυτά που έχεις γνωρίσει, όσες δίαιτες και να κάνεις. Η πρώτη σου αγωνιστική δίαιτα θα φτάσει σε μονοψήφα ποσοστά λίπους ανθυγιεινά, θα είναι ό,τι πιο δύσκολο έχεις κάνει. Η προπόνηση τότε θα είναι το πιο δύσκολο πράγμα που έχεις κάνει. Το να διαχειριστείς το μετά τον αγώνα σου θα είναι το πιο δύσκολο πράγμα που θα έχεις κάνει. Και όσο πολύ και αν έχεις προσπαθήσει να αποτρέψεις τα χειρότερα, θα κληθείς να προσπαθήσεις πολύ και ενδεχομένως να μην τα καταφέρεις. Και είναι εντάξει. Αυτό αισθάνονται πάρα πολλά παιδιά ότι θα τους καταστρέψει όχι τη δημοφιλία τους, την αναγνωρισιμότητα. Το image, ας πούμε, κάπως. Το όνομά τους, την εικόνα τους. Και θεωρώ ότι χρειάζεται λίγο παραπάνω τσαλάκωμα και λίγο λιγότερη, να το πούμε έτσι, λιγότερο άγχος. Αλλά θεωρώ ότι τα social media έχουν παίξει μεγάλο ρόλο σε αυτό. Σε αυτή την περίπτωση αρνητικό. Υπάρχουν και τα θετικά προφανώς. Okay.
Λοιπόν, κάτι τελευταίο όσο αφορά το competing γενικά, μιας και το πιάσουμε, να πάμε σε κάτι άλλο μετά. Κάποια tips για first time competitors και παύλα, γενικότερα tips, τα πιο απλά που μπορείς να σκεφτείς ίσως σε κάποιον που θέλει να αγωνιστεί πρώτη φορά. Και δεύτερον, αν έμενες στην Ελλάδα, ποια θα ήταν η προσέγγιση σου σαν natural bodybuilder για τους πρώτους αγώνες. Οκ. Tips για πρώτη προετοιμασία. Τώρα αυτά έχουν εφαρμογή και στη δεύτερη και στη τρίτη και στην τέταρτη. Είναι tricky question αυτή. Εννοώ ότι θα έχει και αυτή πολύ. Κοίτα, δεν χρειάζεται να είναι τα καλύτερα tips. Απλά κάποια πράγματα που θεωρείς ίσως βασικά, τα οποία μπορεί να αμελούν πολύ, ενώ είναι βασικά, ας πούμε. Δεν χρειάζεται να είναι τα καλύτερα, δεν ζητάμε αυτό. Όχι. Δεν σκέφτομαι τα καλύτερα. Απλά είναι τόσα πολλά που δεν μπορείς να ξεχωρίσεις, να το πούμε έτσι κάποια σημαντικά. Ναι, γι' αυτό μερικά πες. Λοιπόν. Δεν είναι ίσα-ίσα. Ό,τι είπες πριν είναι το πιο σημαντικό. Κάτι μου λέει τώρα σκονάκι εδώ πέρα. Λοιπόν, άκου το. Εντάξει, τώρα με έφτιαξε εδώ πέρα. Τώρα έχω τη φωνή της λογικής. Λοιπόν, εντάξει, πέρα από την πλάκα. Το πρώτο πράγμα είναι ότι αν έχεις αποφασίσει να κάνεις την πρώτη σου προετοιμασία, να έχεις περάσει, καλό είναι να έχεις περάσει από μερικά, θα πω εγώ, χρόνια που απλά γουστάρεις τη φάση, τη διαδικασία. Απλά γουστάρεις να πηγαίνεις γυμναστήριο, γουστάρεις να κάνεις διατροφή. Δεν το κάνεις εξαναγκαστικά, δεν το κάνεις για να μπει στο μάτι κανενός, δεν το κάνεις για να σε αποδεχτούν ή οτιδήποτε. Το κάνεις προσωπικά για εσένα. Είναι το καταφύγιό σου. Εντάξει. Είναι κάτι το οποίο θα το έκανες, το κάνεις όταν δεν σε βλέπει κανένας, δεν θέλεις να το δείξεις πουθενά, δεν σε ενδιαφέρει να το δείξεις πουθενά, το κάνεις για τον εαυτό σου. Οπότε είναι κάτι το οποίο σε γεμίζει προσωπικά. Είναι δική σου προσωπική επιλογή. Είναι το πρώτο αυτό. Το δεύτερο είναι ότι από τη στιγμή που έχεις περάσει από αυτά τα στάδια, έχει χρόνο στη διάθεσή σου. Μην περιμένεις τελευταία στιγμή. Ξεκίνα 6, 7, 8 μήνες πριν. Ιδανικά θα ήθελες να βρίσκεσαι σε μια κατάσταση στην οποία έχεις δουλέψει 2-3 δίαιτες, 2-3 gaining phase και έχεις φτάσει σε μια φάση στην οποία ιδανικά το φαγητό σου είναι σχετικά ψηλά, είσαι σχετικά σε ένα σημείο με πολύ καλή σωματική σύσταση και έχεις χρόνο στη διάθεσή σου. Αυτό είναι το δεύτερο. Και το τρίτο είναι απόλαυσε τη διαδικασία, μην έχεις άγχος, μην σκέφτεσαι τι θα πει ο τάδε ή ο παρατάδε οτιδήποτε. Ιδανικά, έχει έναν άνθρωπο στο πλευρό σου γενικότερα για να σε καθοδηγήσει, να σε βοηθήσει. Αν το κάνεις μόνος σου, προσπάθησε να μείνεις ήρεμος και να μην δίνεις τόσο μεγάλη σημασία στο τι θα σου πούνε από εδώ και από εκεί, από τη στιγμή που έχεις αποφασίσει ότι εμπιστεύομαι τον εαυτό μου, τα μάτια μου, τον καθρέφτη μου και πηγαίνω. Απόλαυσέ το, είναι η πρώτη σου προετοιμασία. Σκέψου ότι θα γίνουν μαλακίες, δεν υπάρχει περίπτωση να πάνε όλα σωστά. Δεν θα πάνε όλα σωστά για κανέναν σε καμία προετοιμασία και είναι εντάξει αυτό. Δεν υπάρχουν perfect preps για κανέναν. Όλα. Και ένας λόγος να βάλεις και λίγο παραπάνω εβδομάδες στην προετοιμασία σου. Όλα είναι στο παιχνίδι. Θα γίνει το ένα, θα γίνει το άλλο, θα νιώσεις πόνο, θα αρρωστήσεις, οτιδήποτε, παιδί μου. Δεν θα πάνε όλα ιδανικά. Και στο τέλος της ημέρας σκέψου γιατί το κάνεις. Και απλά να είσαι χαλαρός. Να πας, να ανέβεις πάνω στη σκηνή, να δείξεις στους κριτές το τι έφτιαξες, το 100% σου, αυτό που κρίνεις εσύ ότι είναι το 100% σου, να είσαι ευχαριστημένος με αυτό που παρουσιάζει στη σκηνή και από εκεί και πέρα όλα τα υπόλοιπα τα χτίζεις την επόμενη μέρα. Αυτά είναι 3 που μπορώ να σκεφτώ. 3 με παρεμφάσεις. Μας κάνει. Okay. Η άλλη ερώτηση ήταν πώς θα το πήγαινες άμα έμενες στην Ελλάδα και ήθελες να αγωνιστείς τον πρώτο σου αγώνα. Ποιες θα είναι οι επιλογές σου, ίσως? Δηλαδή θα κοίταγες π.χ. το WNBF στην Κύπρο, θα κοίταγες κάποιον άλλον αγώνα. Πού θα ήταν η πρώτη σου βλέψη, ίσως να έπαιζες Ελλάδα, δεν ξέρω. Γελάω γιατί θυμάμαι τη δική μου πρώτη προετοιμασία που δεν είχα ιδέα από τίποτα. Έτσι. Εγώ δεν ήξερα καν ότι. Θα ξεκινήσω από αυτό, γιατί ήταν κάποια. Δεν έχουν περάσει πολλά χρόνια, αλλά έχουν αλλάξει πολλά πράγματα για τα χρόνια που έχουν περάσει. Ναι. Δηλαδή, όταν αποφάσισα να κάνω εγώ την πρώτη μου προετοιμασία, δεν γνώριζα ότι υπάρχει γενικά. Καταρχάς, δεν γνώριζα ότι υπάρχει διοργάνωση για φυσικούς αθλητές. Δεν το γνώριζα αυτό το πράγμα. Ναι. Εγώ απλά ήθελα να κάνω μια τέλος πάντων προετοιμασία, γιατί πίστευα ότι είμαι σε ένα επίπεδο στο οποίο μπορώ για τον εαυτό μου να βγάλω κάτι
που θεωρώ εγώ ότι είναι αξιοπρεπές. Και δεν ήξερα ότι υπήρχε, οπότε δεν ήξερα ούτε που πάω να παίξω, ούτε τι είναι αυτό. Δεν ήξερα ούτε για κατηγορίες, ούτε για πρώτες θέσεις, ούτε τίποτα δεν ήξερα. Το μόνο πράγμα που ήξερα είναι ότι ανέβηκα πάνω, είμαι εντάξει, είμαι καλός. Για να με βλέπουν εκεί πέρα έτσι και να μου κάνουν αυτό και να με κινούν εκεί κτλ. Καλά πάμε, δεν είναι πολύ απλά πράγματα. Οπότε δεν υπήρχε τόση στρατηγική από πίσω. Τι έκανα, έτρωγα, έκανα προπόνηση και απλά άκουγα τον προπονητή μου εκείνη την ώρα, τι μου έλεγε και τα έκανα. Και απλά πήγα στη σκηνή εκείνη την ώρα, ανέβηκα, κατέβηκα, γεια σας, σπίτι. Δεν υπήρχε τόσο πολύ σκέψη και ενδεχομένως αυτό να κάνει και καλό. Να μην υπήρχε γενικότερα decision fatigue σε αυτή τη φάση, να σκέφτεσαι πολύ και θα κάνουμε και ποιος θα παίξει και αυτά. Ναι. Δεν ήξερα, δεν είχα social media, δεν ήξερα ποιος παίζει, πού παίζει, τι είναι, τι κάνουν κτλ. Επαγγελματικές κάρτες τότε δεν. Δύο ήταν οι αθλητές τότε που γνώριζα ότι έχουν επαγγελματική κάρτα και τώρα προφανώς δεν σκεφτόσουν τέτοια πράγματα. Προφανώς. Ναι. Αυτή είναι η δική μου εμπειρία. Τώρα που υπάρχουν. Ξέρεις γιατί δεν μπορώ να σου το πω τι θα έκανα αν έμενα Ελλάδα. Δεν ξέρω τι θα έκανα γιατί πρακτικά παίζει να έκανα το ίδιο πράγμα. Αν δηλαδή διαγωνιζόμουν την ίδια περίοδο, πάλι δεν θα είχα Instagram, δεν θα είχα τίποτα, οπότε δεν θα έβλεπα τίποτα. Οπότε θα πήγαινα ψαχτά. Σε αυτή την περίπτωση. Σαν Παναγιώτης, ποια θα ήταν η συμβουλή σου σε κάποιον που θέλει να αγωνιστεί και εσύ τώρα που ξέρεις πώς είναι τα πράγματα, ποια θα ήταν η συμβουλή σου σε αυτό το άτομο, όχι εσύ συγκεκριμένα σαν Παναγιώτης. Δες που θέλεις να επενδύσεις. Όταν λέω που θέλεις να επενδύσεις, τι εννοώ. Δες που θέλεις να διακριθείς. Θες να διακριθείς σε αυτό. Υπάρχει ένας συγκεκριμένος δρόμος. Υπάρχει ένα συγκεκριμένο μονοπάτι. Που σου δίνει τη δυνατότητα εγχώρια να διαγωνιστείς στο αντικείμενό σου και να διακριθείς. Υπήρχε για παράδειγμα μέχρι το 2020 η NBA, αυτό ήταν το path. Τώρα υπάρχει η WNBF, ενδεχομένως αυτό να είναι το path. Εγχώρια αυτή τη στιγμή. Οπότε θα στόχευα για κάτι τέτοιο. Θα στόχευα να διαγωνιστώ στη χώρα, έτσι, στο εγχώριο επίπεδο και από εκεί και στο εξής, βλέποντας και κάνοντας. Γιατί από εκεί θα κριθούν πολλά πράγματα για το τι μπορείς να κάνεις. Είναι και ένα φίλτρο, να το πούμε έτσι. Τώρα, επειδή είχαν περάσει οι περίοδοι τώρα με το COVID, είχαν γίνει κάποια θέματα τέλος πάντων με τις διοργανώσεις στην Ελλάδα. Εν πάση περιπτώσει, περάσαμε μια περίοδο που οι τελευταίοι, για παράδειγμα, αγώνες για φυσικούς αθλητές τέλος πάντων πριν την περίοδο του COVID ήταν το 2019. Οπότε από το 19 μέχρι και το 22 που ήταν λίγο περίεργη περίοδος, όσοι θέλουν να διαγωνιστούν ήταν αναγκασμένοι να πάνε έξω να διαγωνιστούν. Και αυτό άλλαξε λίγο, να το πούμε έτσι, επηρέασε λίγο την νοοτροπία και των επόμενων παιδιών ότι θα κάνω προετοιμασία για έξω εννοείται, προφανώς δεν περνάω από την Ελλάδα γιατί δεν έχω να κάνω κάτι εδώ. Που για ένα πολύ μικρό χρονικό διάστημα ήταν η μόνη επιλογή, απλά πλέον που υπάρχει η δυνατότητα γενικότερα να διαγωνιστείς και σε εγχώριο επίπεδο, είναι οι πόρτες ανοιχτές 100% και είναι ευκαιρία αυτό για όλους τους αθλητές που θέλουν να διακριθούν. Εννοείται αυτό. Οπότε θεωρώ ότι θα πρέπει να υπάρχει μια ιεραρχία, μια κλίμακα στο πού διαγωνίζομαι, πότε διαγωνίζομαι και γιατί. Οπότε ναι. Οκ. Λοιπόν, πάμε να αλλάξουμε λίγο έτσι ύφος. Πάμε να μιλήσουμε λίγο για gaming faces. Αρχικά για σένα, πες ότι έχουμε ένα άτομο που τώρα ξεκινάει bodybuilding, όχι απαραίτητα την προπόνηση, αλλά ξεκινάει να βλέπει λίγο πιο σοβαρά τη διαδικασία του bodybuilding. Ποια θα ήταν, ας πούμε, τα μεγαλύτερα boxes του tick, να το πω, ώστε να μην κάνει υπερανάλυση στη διαδικασία. Δηλαδή, πού θα έλεγες αυτό το άτομο που σου λέει ότι π.χ. μπορεί να κάνω 2, 3, 4, 5 χρόνια προπόνηση, αλλά τώρα βλέπω ότι μου αρέσει το bodybuilding, θέλω να κάνω natural bodybuilding, πού θα του έλεγες να εστιάσει όσο αφορά τα gaining phases?
Μιλάω για π.χ. ένταση και ποιότητα προπόνησης, μιλάω για συνέπειες στη διαδικασία, ύπνο. Πού θα του έλεγες να κάνει focus, γιατί υπάρχει τώρα τόση πληροφορία που λίγο όλοι χάνονται. Οκ. Κοίτα, θα του έλεγα κατά κύριο λόγο, μιας και κάνει 5 χρόνια προπόνηση, αν υποθέσουμε ότι είναι αυτό το άτομο γενικά, ότι φυσικά έχει μια ιδέα για το πώς πρέπει να προπονείται, θα του έλεγα να εστιάσει στις αδυναμίες του. Τι εννοώ στις αδυναμίες του? Δεν εννοώ αδύναμα σημεία στο κομμάτι της προπόνησης, εννοώ ότι πού θεωρεί ότι υστερεί σε βαθμό που αυτό του κοστίζει μυϊκά κέρδη. Είναι το γεγονός ότι δεν είναι τόσο συνεπής στα gaining phase του σε ό,τι αφορά γενικά τη διάρκεια του gaining phase. Και αυτό είναι και το ένα άκρο και το άλλο. Δηλαδή, παραλείπει γεύματα ή τρώει πολύ περισσότερο από ό,τι χρειάζεται και τα gaining phase πρακτικά κρατάνε λιγότερο από ό,τι θα ήταν ωφελημότερο για αυτόν. Οπότε... Μου δίνεις πάσα τώρα. Τώρα... Λοιπόν, γιατί το λέω? Γιατί άρα είσαι ειλικρινής με τον εαυτό σου. Ωραία. Τι κάνεις? Παραλείπεις γεύματα. Okay. Ξέρεις ότι δεν θα έχεις την απαραίτητη γενικότερα ανάρρωση για τις προπονήσεις σου, δεν θα έχεις την απαραίτητη πρόσληψη θερμίδων για να χτίσεις νέους ιστούς και. Okay. Από την άλλη, τρως πολύ παραπάνω από ό,τι χρειάζεσαι. Έχεις το πλάνο σου. Ωραία. Γιατί τρως παραπάνω? Ξέρεις ότι από εκεί που θα έχεις 4, 5, 6, 7, 8 μήνες γίνονται 4 ή 3. Ή υπάρχει και η τρίτη περίπτωση, αν είσαι άνθρωπος που είναι επηρεάζεται πάρα πολύ εύκολα αρνητικά από την εικόνα του. Δηλαδή υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι πραγματικά δεν δίνουν σημασία στο αν χαλάει, να το πούμε έτσι, η σωματική του σύσταση, γιατί έχουν τόσο μεγάλη επιθυμία για προπόνηση, γίνονται τόσο δυνατοί μέσα από τη διαδικασία, γίνονται τόσο πιο μειώδες μέσα σε ένα συγκεκριμένο gaining phase που γνωρίζουν ότι τα 3 στα 4 πράγματα που πρέπει να κάνουν είναι ok, το 1 στα 4 πράγματα που είναι ότι έχουν τέλος πάντων βάλει ενδεχομένως λίγο παραπάνω λίπος από ό,τι θέλανε, θα φύγει όταν θα χρειαστεί για ένα δίμηνο τρίμηνο να πεινάσουν και να πέσουν ξανά σε ένα ποσοστό λίπους το οποίο είναι, να το πούμε έτσι, ξανά γκέινίσιμο, να το πούμε έτσι. Αυτό είναι η δική μου έννοια. Δηλαδή μπορείς να ξαναμπείς σε gaining phase και να είσαι καλά. Οπότε είναι αυτό η αδυναμία σου. Κάνε αυτό. Δες ποια είναι η συνέπειά σου στο πλάνο, φτιάξε το χρονοδιάγραμμά σου. Είναι το πρόβλημά σου ο ύπνος σου? Εντάξει, είναι το πρόβλημά σου ο ύπνος σου. Είναι πολύ λεπτό το ζήτημα αυτό, γιατί εγώ σε αυτή την περίπτωση θα σου πω το εξής. Θέλεις πραγματικά, γιατί δεν σημαίνει ότι αν ξεκινήσεις, ότι θέλεις να ξεκινήσεις natural bodybuilding, είναι όλες οι συνθήκες της ζωής σου δομημένες έτσι, ώστε να μπορείς από τη μέρα ένα να το κάνεις στο 100%. Αν θέλεις όμως, μπορείς μέσα στην ζωή σου να φτιάξεις την καθημερινότητά σου όπως θέλεις εσύ, γιατί είναι δική σου επιθυμία, και σιγά σιγά να φέρεις τη ζωή σου στα μέτρα σου. Που μέσα σε αυτό το πράγμα είναι και ο ύπνος. Και δεν εννοώ κομμάτι παρέες κτλ. Αυτό είναι το εύκολο ζήτημα. Εύκολο ζήτημα για τους ανθρώπους που είναι διατεθειμένοι να περιορίσουν την κοινωνική τους ζωή σε ένα βαθμό. Έχουν αποφασίσει 5 πράγματα. Ναι. Τα δύσκολα πράγματα έχουν να κάνουν με παιδιά τα οποία έχουν εργασίες οι οποίες είναι λίγο πιο δύσκολες σε ό,τι αφορά το κομμάτι των ωραρίων. Δηλαδή μπορούν να δουλεύουν βάρδιες, μπορούν να δουλεύουν μέχρι πάρα πολύ βράδυ. Σε αυτόν τον άνθρωπο, αυτό που θα πεις είναι ότι ειλικρινά μπορείς να ξεκλέψεις 1 ώρα παραπάνω ύπνο. Δηλαδή, μιλάμε τώρα αυτή τη στιγμή για κοιμήσου πριν τις 12 και ξύπνα με το φως του ήλιου. Όχι, μιλάμε για το τι μπορείς να κάνεις καλύτερα με βάση τις δεδομένες. Μιλάμε για ρεαλιστικά πράγματα. Πρώτα, πάρε επαρκείς ώρες ύπνου. Μπορείς να τις πάρεις αυτές τις επαρκείς ώρες ύπνου? Μπορείς, αν το κάνεις, είσαι κατά πάσα πιθανότητα καλυμμένος στο μεγαλύτερο βαθμό. Από εκεί και πέρα, τι μπορείς να χτίσεις πάνω σε αυτό? Μπορείς να χτίσεις λίγο καλύτερη ρουτίνα ύπνου. Μπορείς το ένα, μπορείς το άλλο. Οπότε, τι είναι η αδυναμία σου? Είναι ο ύπνος. Από εκεί. Τι άλλη αδυναμία μπορεί να έχεις γενικότερα στα gaining phase? Να ξέρεις, το είναι το τρίτο πράγμα, από box ticking να το πούμε έτσι, ότι κανένα προγενέστερο gaining phase δεν θα είναι καλύτερο από το επόμενο. Κάθε επόμενο gaining phase από τη στιγμή που έχεις σπρώξει τον εαυτό σου και έχεις γνωρίσει πράγματα για εσένα μέσα από σετ, μέσα από μέρες που ίδρωνες ενώ έτρωγες και δεν σταμάταγες να τρως και συνέχιζες.
Κάθε επόμενο gaining phase θα είναι σε έναν βαθμό στην αρχή ευκολότερο και μετά θα ξαναχρειαστεί να σπάσεις φράγματα και να ξεπεράσεις όρια, αλλά θα είσαι πιο ικανός σε κάθε επόμενο gaining phase από το προηγούμενο. Οπότε μην απογοητεύεσαι εάν το παρόν gaining phase δεν τελείωσε όπως ιδανικά θα ήθελες, γιατί έχεις και επόμενο. Και θα επόμενο και μεθεπόμενο και παραμεθεπόμενο. Επίσης, είναι ότι είναι πεπερασμένο πραγματικά το μέγεθος των βελτιώσεων που μπορείς να κάνεις μέσα σε ένα δεδομένο gaining phase. Δηλαδή, άμα συνεχίσεις να τρως SAE, δεν πρόκειται να γίνεις μεγαλύτερος. Ωραία. Πρέπει να επέλθει μια περίοδος δίαιτας, αναγκαστικά, και μετά να ξανακάνεις gaining phase. Για πολλούς λόγους. Αλλά αυτά μάλλον θα είναι σε άλλη ερώτηση για τη δίαιτα. Όχι, θα σου πω. Επειδή ήθελα να στην κάνω αυτή την ερώτηση και είναι πολύ κοντά σε αυτά που λες τώρα, ήθελα να σε ρωτήσω για σένα. Τώρα εντάξει, προφανώς οι ερωτήσεις που θα σου κάνω, κάποιες είναι ανάλογα το άτομο, τις συνθήκες κτλ. Δεν μπορούμε να πιάσουμε όλα τα παραδείγματα. Μιλάμε τώρα γενικότερα και για κάποιον ο οποίος λέμε ότι τηρεί τη διαδικασία σε έναν τουλάχιστον OK βαθμό. Okay. Για σένα συγκεκριμένα, ποιο θα έλεγες ότι είναι ένα καλό rate of gain σε ένα gaining phase? Και δεύτερον, επειδή συνδέονται, πόσο θα έλεγες ότι θα ήταν ένα minimum και ένα καλό maximum για να τηρήσεις ένα gaining? Για τη δεύτερη ερώτηση που μου έκανες, το minimum και το maximum που αναφέρονται? Minimum και maximum χρονικό διάστημα. Δηλαδή, πόσο θα έλεγες ότι είναι ένα minimum χρονικό διάστημα για να κάνω ένα gaining και να πω ότι πήρα κάτι από αυτό, και πόσο ένα maximum πάλι πολύ γενικά. Γιατί ξέρουμε ότι είναι ανάλογα το άτομο και πολλά πράγματα. Κατάλαβα. Κοίτα, και εδώ έχει ένα πολύ μεγάλο εξαρτάται από αρκετούς παράγοντες. Τι εννοώ με αυτό? Γενικά γνωρίζουμε ότι ένα καλό rate of gain είναι να παίρνεις από μισό έως 1% του βάρους σου σε μηνιαία βάση, ας το πούμε έτσι. Όταν θέλεις ένα gaining phase να διαρκέσει ένα εύλογο χρονικό διάστημα, τουλάχιστον πέραν του εξαμήνου. Εξαρτάται όμως το πόσο λένε ξεκινάς στο gaining phase σου, πριν από αυτό, και πόσα κιλά είσαι διατεθειμένος να βάλεις επίσης. Οπότε είναι πρακτικά το δεύτερο εξαρτάται και από το πρώτο, αλλά δεν είναι πάντα υπολογίσιμο στα μέγιστα. Επίσης, εξαρτάται σε τι φάση βρίσκεσαι. Τι εννοώ? Αυτό θα το καταλάβουν λίγο περισσότερο, θα ταυτιστούν λίγο περισσότερο οι αγωνιστικοί αθλητές. Γιατί το λέω αυτό? Είναι διαφορετικό το gaining phase που θα ακολουθήσει μετά από μια αγωνιστική προετοιμασία. Διαφορετικό το gaining phase που θα ακολουθήσει μετά από την πρώτη δίαιτα, μετά από τον πρώτο gaining, μετά από την αγωνιστική προετοιμασία. Και είναι διαφορετικό το gaining phase που θα είναι το τελευταίο gaining phase πριν κάνεις την αγωνιστική σου δίαιτα. Ενώ ότι αν ότι διαγωνίζεσαι ανά 2 με 3 χρόνια, είναι άλλο το gaining phase του recovery, άλλο το gaining phase μετά το πρώτο minicut και άλλο το gaining phase και σε διάρκεια και άρα και σε τελική σωματική σύσταση, σε αρχική σωματική σύσταση κτλ. Εξηγούμε. Πρώτα, αφού έκανα την τελευταία τέλος πάντων προετοιμασία, το πρώτο gaining phase με πήγε κοντά στα 107 κιλά. Το δεύτερο gaining phase με από πήγε... πόσο ξεκίνησες? Ας αρχίσουμε από εκεί. Από τα 83,5 που ήταν το αγωνιστικό μου βάρος. Okay. Από εκεί και στο εξής ήταν ένα συνεχόμενο πλεόνασμα από τον Οκτώβριο του 2021 μέχρι τον Ιούλιο του 2023. Εκεί έγινε το πρώτο minicut. Μετά έγινε το επόμενο gaining που πήγα πάλι στα 106. Και στο επόμενο και τελευταίο gaining πήγα στα 103 με 104. Οπότε σε όλα αυτά τα gaining phase είχα διαφορετικές, να το πούμε έτσι, διαφορετική πρόοδο σε ό,τι αφορά τη δύναμη, διαφορετική σωματική σύσταση σε κάθε gaining phase με την οποία απέδιδα. Σε κάθε gaining phase δηλαδή που ξαναπήγαινα στο ίδιο βάρος ήμουνα αρκετά πιο lean, οπότε αυτό
άλλαζε κάποιες ασκήσεις, χωρίς να φταίω σε κάτι σε αυτό το κομμάτι. Απλά δεν ήταν οι ίδιες οι ασκήσεις. Και πρακτικά στην αρχή είναι ανεξήγητο, λες πιο πολύ Μικη Μάζα. Αλλά πολλές φορές η σωματική σύσταση και το πόσο υψηλά είναι και το σωματικό σου λίπος θα κάνει κάποιες ασκήσεις να σου φαίνονται πιο οικίες και ευκολότερες από ότι το να είσαι linear. Οπότε μπορεί να έφτανα σε σημείο να μην αποδίδω το ίδιο στα 100 κιλά του πρώτου gaining phase, στα 100 κιλά του δεύτερου gaining phase και στα 100 κιλά του τρίτου. Στο τρίτο gaining phase φαινόταν να είμαι πιο αδύναμος από ό,τι στο προηγούμενο και σε αυτό. Οπότε αυτό σε κάνει λίγο, σε προβληματίζει. Λες, τι γίνεται εδώ, δεν πάει καλά κάτι. Αλλά είναι τόσο διαφορετική σωματική σύσταση που πρακτικά αλλάζουν οι μοχλοί του σώματος και δεν μπορείς να κάνεις πάρα πολλά πράγματα. Οπότε είναι πολύ σχετικό το νούμερο, να το πούμε έτσι. Εσύ θέλεις να έχεις στο νου σου ότι θέλεις να έχεις ένα rate of gain το οποίο ξέρεις ότι έχω 10 μήνες στην διάθεσή μου, έχω να βάλω 10, 12, 13, 14 κιλά, γιατί μπορεί να δεις ότι στα 10 κιλά είναι too much, μπορεί όμως στα 10 να πεις ότι έχω άλλα 3-4 χωρίς κανένα πρόβλημα. Εξαρτάται και από πολλούς άλλους λόγους που έχουν να κάνουν πώς είναι η όρεξή σου, πώς είναι οι δείκτες υγείας σου, πονάνε οι αρθρώσεις σου, αισθάνεσαι βαρύς όταν περπατάς και αυτό το πράγμα έχει επηρεάσει τον ύπνο σου σε βαθμό που δεν αναρρώνεις καλά και δεν μπορείς να προπονηθείς. Όλα αυτά είναι εκτός αριθμών. Είναι τα έξτρα πράγματα τα οποία δεν μπορείς να τα δεις με μία ζύγηση ή με rate of gain. Οπότε είναι πάρα πολλά πράγματα τα οποία έχουν, να το πούμε έτσι, παίζουν το ρόλο τους σε αυτό το κομμάτι. Αλλά ναι, ένα rate of gain είναι καλό και κατά τη γνώμη ένα rate of gain τέτοιο είναι καλό. Και από εκεί και στο εξής, θεωρώ ότι για να μπορέσει να γίνει ένα gaining phase και να δώσει καρπούς, θα πρέπει να είναι τουλάχιστον εξαμήνου. Χωρίς να σημαίνει αυτό το πράγμα ότι πιο σύντομα gaining phases που απλά βγαίνουν γιατί βγάζει νόημα λόγω χρονοδιαγράμματος να γίνουν, δεν μπορούν να αποδώσουν κάτι. Από τη στιγμή που έχεις επαρκές φαγητό για να μπορείς να αποδίδεις, να μπορείς να αναρρώνεις και βλέπεις υπό οποιασδήποτε συνθήκες σωματικής σύστασης, οποιαδήποτε βελτίωση στην προπόνησή σου, να είσαι βέβαιος ότι κάνεις βελτιώσεις σε βάθος χρόνου. Ακόμα και αν δεν έχεις κάνει τόσο μεγάλο gaining phase, ακόμα και αν δεν έχεις βάλει πολλά κιλά. Οπότε είναι σχετικό αυτό. Οκ. Κάτι τελευταίο για τα gaining phases και πιο πολύ, όχι άμα θέλει κάποιος να αγωνιστεί στο κοντινό μέλλον, αλλά πιο πολύ κάποιος ο οποίος ίσως είναι λίγο πιο νωρίς στη διαδικασία. Επειδή βλέπουμε τώρα μια τάση λίγο, κάποιοι προωθούν το να μείνεις ρε παιδί μου αρκετά lean σε ένα gaining phase, και θα να σε ρωτήσω σε ένα άτομο το οποίο να μην έχει τώρα τόση Μικη Μάζα και πρώτον να μην μπορεί να δείξει τόσο lean σε ένα gaining phase, και γενικότερα δεν έχει κάνει διαδικασία για πολλά χρόνια ώστε να μπορέσει να το υποστηρίξει αυτό το πράγμα. Πιστεύεις ότι αξίζει σε ένα gaining phase να πιέσει λίγο παραπάνω τα πράγματα όσο αφορά το body fat? Γιατί ενδεχομένως να του δώσει κάποια πλεονεκτήματα που να μην μπορεί να τα πάρει αλλιώς, ή όχι? Θεωρείς ότι θα έπρεπε όλοι να μένουν σχετικά lean σε ένα gaining phase? Δες, το να πω ότι όλοι πρέπει να μείνουν σχετικά lean σε ένα gaining phase είναι απόλυτο statement και σίγουρα δεν ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα. Δεν μπορείς δηλαδή να κάνεις συζήτηση με τέτοια statement, δεν πρόκειται να βγει νόημα σε αυτό το κομμάτι, γιατί απλά θα κλείναμε το βιβλίο, θα πηγαίναμε σπίτι και θα ξέραμε τι να κάνουμε. Δεν το συζητάμε αυτό. Ναι. Χωράει λίγο συζήτηση αυτό το πράγμα, διότι είναι σύνηθες. Όσο περνάνε τα χρόνια και κάποιοι επαγγελματίες, κάποιοι αθλητές γίνονται προχωρημένοι πάρα πολύ, ισχύει ότι έχουν κάνει για τόσα πολλά χρόνια την όλη διαδικασία, που στο μάτι ενός εξωτερικού παρατηρητή φαίνονται εξαιρετικά lean για αυτά που κάνουν, ενώ θα ορκίζονταν ότι τους είπαν 100 φορές ότι βρίσκονται σε gaining phase. Δηλαδή, αν δεις τον εαυτό σου πριν 10 χρόνια στο ίδιο βάρος να κάνεις gaining phase και τον εαυτό σου 10 χρόνια μετά να κάνει gaining phase, δεν θα πίστευες ότι εσύ σε αυτή τη σωματική σύσταση θα μπορούσες να βγάλεις αυτή την προπόνηση. Okay. Γιατί βάζεις Μικη Μάζα και εκ των πραγμάτων δείχνεις να έχεις καλύτερη σωματική σύσταση γιατί έχεις περισσότερη Μικη Μάζα.
Οπότε ενδεχομένως αυτό το καταλαβαίνω, ότι έρχεται από την πλευρά του ότι το να είσαι πιο χαμηλά σε λίπος και το να έχεις καλύτερη σωματική στάση βοηθάει για μια σειρά λόγους. Έχεις καλύτερη διαχείριση των θρεπτικών συστατικών, έχεις λιγότερες φλεγμονές στο σώμα, συνολικές, έχεις καλύτερη, να το πούμε έτσι, ευαισθησία σε ινσουλίνη ενδεχομένως, χαμηλότερο σάκχαρο, να το πούμε έτσι, και μετά το γεύμα και fasting blood sugar, να το πούμε έτσι. Οπότε το φαγητό που τρως, το σώμα το διαχειρίζεται καλύτερα, άρα περισσότερο από αυτό το φαγητό πηγαίνει για καλό σκοπό. Okay. Και πράγματι, εάν διαχειριστείς καλά ένα gaining phase, θα το τελειώσεις στο πιο lean σημείο που θα μπορούσες να το έχεις τελειώσει. Ενώ ότι ακόμα και αν βάλεις για τα μάτια του εξωτερικού παρατηρητή πολύ λίπος, για εσένα είναι το καλύτερο που θα μπορούσες να έχεις κάνει. Και την επόμενη φορά, επίσης το καλύτερο που θα μπορούσες να έχεις κάνει. Δεν λέμε ότι το gaining phase θα τελειώσει το gaining phase threaded. Αυτό είναι ουτοπικό να το σκεφτόμαστε. Σίγουρα θα είσαι soft, θα είσαι σε μια σωματική σύσταση διαφορετική, δεν θα είσαι όπως θα ήσουν αν ήσουν ξεκάθαρα συνειδητά σε θερμιδικό έλλειμμα. Αλλά θα εστιάσουμε σε αυτό που είπες, που συμφωνώ ότι όσο πιο νωρίς, κατά τη γνώμη μου, σε αυτό το κομμάτι, στο τι έχω δει και πάνω μου και σε αθλούμενους και αθλητές με τους οποίους έχω συνεργαστεί, όσο πιο νωρίς είσαι στην προπονητική σου ηλικία, τόσο πιο πολύ έχεις τη δυνατότητα να εκμεταλλευτείς λίγο πιο μη κοινώς αποδεκτές σωματικές συστάσεις για να μπορείς να κάνεις προπόνηση. Δηλαδή, μπορείς να εκμεταλλευτείς να είσαι λίγο πιο γεμάτος, να είσαι λίγο πιο μαλακός και αυτό να σε βοηθήσει να μετακινήσεις τα φορτία που χρειάζονται για να δημιουργήσουν τον άνθρωπο που θα μπορεί να τα μετακινεί σε καθημερινή βάση. Θα μπορούν αυτά τα φορτία να είναι διαχειρίσιμα. Πρέπει δηλαδή να δημιουργήσεις τις προϋποθέσεις έτσι ώστε ο σκελετός σου, το μυϊκό σου σύστημα μόνιμα να διαχειρίζεται υψηλά φορτία. Αυτό δυστυχώς ή ευτυχώς δεν μπορεί να συμβεί εκ των πραγμάτων εάν δεν υπάρχει περίσσια ενέργειας και το πώς την περίσσια ενέργεια θα την διαχειριστεί ο κάθε άνθρωπος και πώς θα δείξει πάνω στο σώμα του είναι κάτι το οποίο είναι εντελώς σχετικό στον καθένα. Ναι. Πάντα υπάρχει γενικά η γενετική προδιάθεση, πάντα υπάρχει η κατανομή του λίπους. Υπάρχουν πολλά πράγματα που μπορούν να καθορίσουν το πώς θα δείξει ένας άνθρωπος στο τέλος ενός gaining phase και φυσικά όταν μιλάμε για bodybuilding, φυσικά μιλάμε και για τα γονίδια, δεν μπορούμε να τα... Και θεωρώ είναι σημαντικό και αυτό που είπες πριν, ότι πολλές φορές δεν είναι απαραίτητα ότι κάποιος εν τέλει δεν είναι τόσο soft, αλλά λόγω της μυϊκής μάζας δεν φαίνεται τόσο soft. Σωστά. Αλλά μπορεί να έχει λίγο παραπάνω λίπος, απλά δεν φαίνεται, τουλάχιστον σε ένα μάτι που μπορεί να είναι τόσο έμπειρο. Σωστά. Αλλά για να μπορέσεις να γίνεις εν τέλει αυτός ο άνθρωπος, θα πρέπει να περάσεις από αρκετές τέτοιες φάσεις που φαινόσουν όντως. Θα δείξει λίγο πιο άσχημα. Σχετικά άσχημα. Ενώ ότι είναι αυτό που λέμε ότι και να ξέρεις ότι αυτό είναι ένας από τους πιο σημαντικούς λόγους που πολλά παιδιά σταματάνε τα gaining phases. Ναι, σίγουρα. Φοβούνται, έρχονται οι μήνες του καλοκαιριού, φοβούνται να βγουν έξω και να ακούσουν κακά σχόλια. Ενώ το biofeedback είναι όλο εντάξει, δηλαδή τίποτα δεν σου λέει να σταματήσουν, είναι μόνο εξωτερική εικόνα. Τρως καλά, κοιμάσαι καλά, περνάς καλά, έχεις καλή ψυχολογία. Ναι. Δεν νιώθω καλά με το σώμα μου. Αυτό τους πάει στο βήμα 1 και χαλάνε ουσιαστικά την όλη διαδικασία. Ενώ αν δεν δίναν τόσο μεγάλη σημασία σε αυτό και περνάγαν το καλοκαίρι τους με αυτή τη σωματική σύσταση, περνάγανε καλά, κάνανε την προπόνησή τους κτλ., θα ήταν πολύ πιο ωφέλιμο. Απλά εντάξει, είμαστε χώρα με ήλιο, υπάρχει γενικότερα και αυτή η τάση γενικότερα. Ζεσθενόμαστε λίγο παραπάνω, βγαίνουν τα ρούχα, δεν κάτι, αγχώνεται ο κόσμος. Εντάξει, είναι κατανοητό σε αυτή τη φάση. Παιδιά, καλοκαίρια πήγαινε στην Αγγλία, αυτή είναι η λύση. Πάμε λίγο στους βαθμούς κάτω, κρυώνει βάλει. Και προπόνηση Αύγουστο με φούτερ. Λοιπόν, θες να μας μιλήσεις λίγο για την εμπειρία σου το 2023, αν δεν κάνω λάθος, έχεις κάνει τους αγώνες στην Αγγλία. Βασικά, η Δανάη
είχε κάνει τους αγώνες, είχατε πάει στην Αγγλία. Έχω να διαγωνιστώ από το 2021. Οπότε σίγουρα δεν ήμουν εγώ. Η Δανά είχε κάνει τους αγώνες της Όλυμπερ το 2023. Γενικά για την όλη εμπειρία, πώς είδες και τους αγώνες εκεί, αλλά και την οτροπία, την κουλτούρα του bodybuilding στην Αγγλία σε σχέση με εδώ πέρα, τα δεδομένα, όλα. Πώς φάνηκε σαν εμπειρία κτλ. Να μας πεις 5 λόγια γι' αυτό. Οκ. Να συγκρίνω, ας πούμε, αγώνες... Μην το συγκρίνεις με την Ελλάδα, απλά πώς σου φάνηκε εσένα σαν κάτι καινούριο, σαν κάτι... Οκ. Θα σου πω ότι εντελώς καινούριο δεν μου φάνηκε, γιατί έχω και συμμετάσχει και πάει γενικότερα σαν παρατηρητής από την πλευρά του coach και τα λοιπά σε διοργανώσεις στο εξωτερικό, και πάνω κάτω η διάρθρωση των αγώνων, το χρονοδιάγραμμα, το πρόγραμμα τηρούνται με θρησκευτική ευλάβεια. Γενικά είναι πολύ ωραίες διοργανώσεις, ωραία backstage, ωραίες, να το πούμε έτσι, καταστάσεις και εικόνες. Αυτό που είδα λίγο παραπάνω στην διοργάνωση της UK DFBA ήταν το κλίμα. Ήταν λίγο το κλίμα στους θεατές, λίγο παραπάνω. Δηλαδή, δεν είχα δει τόσους πολλούς μη φυσικούς αθλητές που ήταν την μέρα εκείνη στους αγώνες, είτε σαν προπονητές είτε απλά υποστηρίζανε τέλος πάντων κάποιο φίλο τους που διαγωνιζότανε. Δεν είχα δει τόσους πολλούς ποτέ σε κανέναν αγώνα να μιλάει με τόσο σεβασμό. Δηλαδή υπήρχε πολύ σεβασμός, συνυπήρχαν φυσικοί και enhanced στον ίδιο χώρο, με απόλυτη αρμονία. Υπήρχε ευγένεια, υπήρχε κουβέντα, πράγματα τα οποία έχω δει ή μάλλον δεν έχω δει να συμβαίνουν τόσο εγχώρια σε αυτό το κομμάτι. Ναι. Κάτι το οποίο μου έκανε πολύ θετική εντύπωση και λέω ότι κοίταξε να δεις, υπάρχει και αυτό το κομμάτι του αθλήματος. Οπότε αυτό ήταν που μου έμεινε πιο πολύ. Δεν το συζητάμε αυτή τη στιγμή για τη διοργάνωση, η οποία ήταν και αυτή πάρα πολύ καλά δομημένη, όλα γίνανε στην ώρα τους. Επαγγελματισμός σε κάθε περίπτωση. Αλλά αυτό ήταν που μου έμεινε σαν εικόνα παραπάνω. Δηλαδή εγώ σαν Παναγιώτης αισθάνθηκα ιδιαίτερα καλά βλέποντας αυτό. Okay. Ήθελα να σε ρωτήσω εγώ κάτι τώρα για πολύ συγκεκριμένο. Επειδή αν θυμάμαι καλά, έχεις κάνει και προπόνηση με τον AJ, νομίζω είχατε κάνει πόδια. Δεν ξέρω αν είχατε κάνει πολλές προπονήσεις. Έχω μια απορία εδώ στο καιρό. Οκ. Λοιπόν, βλέπω ρε παιδί μου πολλές φορές, ας πούμε επειδή παρακολουθώ πολύ τον Κούμπα, τον AJ και όλους αυτούς, μέσα από τα social φαίνεται προφανώς ότι αντιμετωπίζουν την προπόνησή τους πάρα πολύ σοβαρά, το κάθε set κτλ. Αλλά βλέπω μετά πολλές φορές ότι θα σου πούνε, ενώ είναι τόσο δυνατοί οι περισσότεροι, θα σου πούνε ότι μπορώ να κάνω μια προπόνηση σε 1,5-2 ώρες, το οποίο δεν λέει κάτι. Απλά θα σας ρωτήσω για το tempo προπόνησης. Με ακούς τώρα γιατί μου έρευγαζε ότι ότι κάνει reconnect. Νομίζω, δεν ξέρω, δεν είμαι σίγουρος αν το άκουσα όλο. Θα σε ξαναρωτήσω, με ακούς τώρα? Σε ακούω, μπορεί με λίγη καθυστέρηση. Οκ. Ήθελα να σε ρωτήσω λοιπόν, επειδή από τα social, ρε παιδί μου, ξαναλέω, φαίνεται να παρουσιάζονται ότι αντιμετωπίζουν το κάθε set, το κάθε τέτοιο πολύ σημαντικά κτλ. Μετά όταν ακούω, ας πούμε, το πόσο διαρκεί πολλές φορές η προπόνησή τους, χωρίς να σημαίνει ότι είναι λάθος ή σωστό, και βάζοντας στο μυαλό μου το πόσο δυνατή είναι και το πόσο αγόρμα ψήφους χρειάζονται, μου φαίνεται ότι πολλές φορές πάνε από τη μια κίνηση στην άλλη, ή χωρίς διάλειμμα, ή όταν κάνουν δύο άτομα, κάνουν ένας μετά τον άλλον κατευθείαν. Και το έχω απορία αυτό, πώς μοιάζει το tempo στην προπόνησή τους εκεί πέρα, στο Ultraflex, ας πούμε, από αυτά που είδες. Η αλήθεια είναι ότι υπάρχει γενικά, υπάρχει μια μεγάλη αμεσότητα. Δηλαδή, σκέψου σκηνή, βρισκόμαστε στο leg extension και κάνουμε 4 άτομα. Ο Κούμπα, η Meg, ο AJ και εγώ. Και κάναμε αυτό το πράγμα
χωρίς να μιλάει ο ένας με τον άλλον, πάρα πολύ γρήγορα, τελειώναμε την άσκηση, μέχρι να γυρίσουν τα rotations γενικότερα έμπαινε ο ένας ο άλλος, οπότε πρακτικά χωρίς να μετράς το διάλειμμα κατά ανάγκη που περνούσε, να το πούμε έτσι, πέρναγε ο κατάλληλος χρόνος, να το πούμε έτσι, που ενδεχομένως αν ήμασταν 2 άτομα να χρειαζόταν λίγο παραπάνω να καθίσουμε και να σκεφτούμε ή να πούμε 2 κουβέντες για το τι θα κάνουμε στο set κτλ. Αλλά επειδή ήταν ο αριθμός των ατόμων τέτοιος, δεν χρειάστηκε τέλος πάντων να το κάνουμε αυτό. Μπαίναμε σχετικά σύντομα. Τελείω ένας και έμπαινε ο άλλος. Πρακτικά έστεινε το μηχάνημα, έστεινε το pad, έμπαινε. Σε πολυαρθρικές ασκήσεις ήταν λίγο πιο όπως τα φαντάζεσαι τα πράγματα. Δηλαδή, σίγουρα τα πρώτα ζεστάματα γενικότερα ήταν λίγο πιο γρήγορα, τα επόμενα ζεστάματα χρειάζονταν λίγο περισσότερο χρόνο γενικά μέχρι να πάρεις λίγο να συγκεντρωθείς λίγο, γιατί από ένα σημείο και μετά το set γίνεται βαρύ, ακόμα και αν είναι ζέσταμα, και μετά μπαίνεις στο λειτουργικό set και μετά αλλάζεις άσκηση. Αλλά γενικά συγκεκριμένα ήταν και μια προπόνηση που δεν το έχω πει πουθενά, γιατί δεν το ξέρει το AJ. Εγώ είχα 40 πυρετό όταν είχα πάει να κάνω προπόνηση με τον AJ. Αλλά ναι, λέω ναι, γιατί όταν θα σου πω, η κατάσταση ήταν η εξής. Όταν είχαμε πάει στο Rotherham, τα παιδιά ήταν η Δανάη και ήταν και ο Κώστας, μαυροπόδης, ήταν να κάνουν προπόνηση. Ναι. Πού θα κάνουμε προπόνηση? Πάμε να βρούμε κανένα καλό γυμναστήριο να κάνουμε προπόνηση, να σας πάω κτλ. Εγώ ήμουν οδηγός, τους πήγαινα γύρω-γύρω. Λέμε, λέει, να πάμε σε ένα. Απέναντι ακριβώς από το Airbnb που ήμασταν, ήταν ένα Pure Gym. Τα οποία Pure Gym γενικότερα είναι η αλυσίδα τύπου Java εδώ πέρα. Ναι. Και πήγαμε μέσα στο Pure Gym και με πιάσαν τα κλάματα. Τα μηχανήματα ήταν χάλια, δεν μπορούσες να κάνεις προπόνηση. Ήταν μέσα, τι να σου πω τώρα, ήταν μια ιστορία περίεργη. Και γυρνάω σπίτι και είμαι σαν τη Μεγάλη Παρασκευή. Τέλος πάντων, λέω, δεν έχουμε έρθει για αυτό εδώ πέρα. Λέω όμως, παιδιά, δεν θα φύγουμε από εδώ πέρα αν δεν πάμε στο Rotherham να κάνουμε μια προπόνηση. Έπρεπε. Έλα όμως που εγώ ξυπνάω το πρωί, τέλος πάντων, που είναι να φύγουμε και έχω πυρετό, έχω ένα κεφάλι καζάνι κτλ. Και λέω, δεν λέω κάτι, απλά πάμε στα μάξι, μπαίνουμε κτλ. Μπαίνουμε στο γυμναστήριο, είχαμε συνεννοηθεί τέλος πάντων με την να κάνουμε προπόνηση. Και μου λέει, πάμε, είσαι έτοιμος? Εννοείται, του λέω. Καρφώνουμε εκεί το pre-workout κτλ. Μπαίνουμε, δεν μίλησα, δεν είπα τίποτα. Δεν ήξερε κανένας τίποτα για αυτό το πράγμα. Μόνο εγώ το γνώριζα αυτό. Οπότε ναι, ήταν εμπειρία ζωής τώρα αυτό, έτσι. Εγώ θυμάμαι χαρακτηριστικά και ένα βίντεο είχε ανεβάσει ο Κούμπα, νομίζω, και φαινόσουν εσύ, πρέπει να ήταν και push, και φαινόσουν εσύ από πίσω που κάνεις hack. Και θυμάμαι στα comments που διάβαζα, λέγανε κάποιοι, εγώ έχω να πω μπράβο για αυτό το παιδί που κάνει hack πίσω και πιέζεται τόσο, γιατί ήταν στις τελευταίες επαναλήψεις. Το θυμάμαι ακόμα που μου είχε μείνει. Εγώ θυμάμαι που είχαν πει ποιος έχει κάνει edit το λένε μέσα στο βίντεο του Κούμπα. Εντάξει, ναι, οκ. Δεν το ξέρω αυτό. Αλλά αυτή ήταν, το backstory ήταν αυτό. Ότι εγώ ήμουν σε φάση, είχα τα μάτια έτσι ανοιχτά. Πάμε. Δεν είχα. Σαν γυμναστήριο το Ultraflex, εντάξει, πώς φάνηκε. Εντάξει, χάνεσαι υπό την έννοια ότι έχει τόσο πολύ εξοπλισμό. Το ξέρεις ότι έχεις το site μέσα να κάνεις tour στο γυμναστήριο? Λες, σε έκοψε λίγο. Λέω, έχει στο site μέσα, έχει να κάνεις tour στο γυμναστήριο εικονικό. Το έχω κάνει. Βασικά ακούγεται ότι μιλάς, αλλά δεν ακούγεσαι. Δεν είπα κάτι σημαντικό, δεν πειράζει. Αλλά το περίμενες καλύτερο, ήταν όπως το περίμενες στο γυμναστήριο, πώς ήτανε? Ναι, ήταν όπως το περίμενα. Περίμενα να είναι έτσι. Βασικά, όχι, ψέματα. Το περίμενα πιο απλό από ό,τι το είδα. Δηλαδή τώρα μιλάμε όροφος με μηχανήματα, ημιόροφος με μηχανήματα, το ένα μηχάνημα δίπλα στο άλλο. Σου λέω σε βαθμό που σε άγχωνε. Ότι ναι. Και άμα δεν έχω βρει ένα μηχάνημα μέσα στο γυμναστήριο που μπορεί να κάνει καλύτερη δουλειά από το άλλο, ξέρεις, αυτό σε πάει τώρα σε σκέψεις, σε επισκέψεων κτλ. Οπότε εγώ αγχώθηκα μέσα σε αυτό το γυμναστήριο. Πολύ.
Λοιπόν, επειδή φτάσαμε στην ώρα και σου είπα μια ώρα, θα το κλείσουμε σιγά σιγά. Οκ, θα το αφήσουμε εδώ κάπου. Άμα έχεις ερωτήσεις και Ε, τα λοιπά, ρίχτε. Δεν είναι εδώ, έχουμε ζεσταθεί. Δεν θες να δεις, δεν θες να δεις τις ερωτήσεις που έχω, είναι άλλες 5 ώρες podcast. Άστο. Α, έχει ψωμί. Εντάξει, θα μιλήσουμε τις Εντάξει, είχα ερωτήσεις εγώ. Είχα βάλει ένα τέτοιο στο Instagram, αλλά να σου πω την αλήθεια, επειδή τα τσέκαρα πριν ξεκινήσουμε, πάνω κάτω αυτά που είχα σημειώσει με ρωτήσανε. Μόνο μία ερώτηση που δεν είχα σημειώσει, που μου κάνανε, ήταν γιατί έχεις χαθεί από τα social. Άμα θες να την απαντήσεις, δεν ξέρω, γιατί δεν έχεις επαφή. Που νομίζω όλοι την έχουν αυτή την απορία. Ναι, Πριν μου πεις, θα σε διακόψω, εμένα μου είχε μείνει μια ατάκα του Φίλιππου, του Ρουφανουδάκη, γιατί μου είχε φανεί πολύ αστείο. Το συζητάγαμε κάποτε, ήταν σε κάτι αγώνες εδώ στην Ελλάδα νομίζω και μου λέει καλά ο Παναγιώτης, δεν ανεβάζει τίποτα, χάνεται, ανεβάζει ένα physique update, πέφτει το Instagram και ξαναμπαίνει μετά από 6 μήνες. ναι, Μου είχε ναι. φανεί πολύ Πέφτει στο αστείο. Instagram. Είναι τα φιλιππέικα αυτά. Λοιπόν, άκου. Εντάξει, υπάρχει long story και short story. Αλλά να σου πω την αλήθεια, το τελευταίο χρονικό διάστημα, δεν ξέρω για ποιον λόγο, έχω ένα ζήτημα με την αυτοπροβολή. Δηλαδή, για κάποιο λόγο μου δημιουργούνται περίεργα συναισθήματα αν ανοίξω μια κάμερα και δείξω τα μούτρα μου. Δεν ξέρω, ή με τραβάω να κάνω κάτι. Δεν μπορώ να στο περιγράψω αυτό το πράγμα. Για κάποιο λόγο αισθάνομαι ότι κάτι δεν πάει καλά μέσα μου. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να στο Έχω περιγράψω. παρατηρήσει ότι πολλοί την δεν περνάνε το έχω αυτή τη αναλύσει. φάση που είναι στο δικό σου level. Δεν ξέρω. Δηλαδή λέω τώρα την κάμερα, γιατί τραβάς αυτό που κάνεις. Δεν λέω να τραβήξει ένα σετ σου για να το δεις. Λέω Όχι, ναι. τραβήξει ένα σετ σου για να το ανεβάσεις. Μμμ. Και το ξανασκέφτομαι και δεν βρίσκω κάποιο ζήτημα σε αυτό. Εντάξει, δεν σου κάνει Ένα είναι αίσθηση, αυτό. οκ. Δεύτερο είναι ότι ειλικρινά δεν αισθάνομαι ότι έχω κάτι να πω. Όταν λέω ότι δεν αισθάνομαι ότι έχω κάτι να πω, εννοώ ότι πάλι σκέφτομαι, λέω να πεις τι. Εννοώ ότι δεν, ειλικρινά. Οπότε Το δεν λες έχω από την κάτι να πω. άποψη ότι είναι όλα ήδη εκεί έξω ή ότι εσύ συγκεκριμένα σαν Παναγιώτης δεν νιώθεις ότι έχεις κάτι να πεις. Και τα δύο, αλλά μιας και το είπες στο κομμάτι αυτό, επειδή θέλοντας και μη γενικά, αντικειμενικά με πάρα πολλά παιδιά τα οποία βρίσκονται αυτή τη στιγμή στο προσκήνιο, σαν αθλητές, σαν προπονητές, αντικειμενικά με πάρα πολλά πράγματα τα οποία λένε συμφωνώ και ο ίδιος. Ενώ ότι δεν είναι κάτι δεν είναι κάτι το οποίο, να το πούμε έτσι, με βρίσκει τόσο αντίθετο που θα κάνω τον κόπο να ανοίξω το κινητό μου, να βγάλω βίντεο και να πω το αντίθετο για να οτιδήποτε. Δεν βρίσκω λόγο να πω άλλη μία φορά τα ίδια πράγματα. Δηλαδή, τι να σου πω τώρα. Έχουμε συνεργαστεί. Έχω συνεργαστεί και με άλλα παιδιά κατά καιρούς. Ή συνεργάζομαι και αυτή τη στιγμή που μιλάμε με πολλά παιδιά τα οποία βγάζουν υλικό στα social media. Οπότε, θέλοντας και μη, χωρίς να βρίσκομαι με τη φυσική μου παρουσία, οι απόψεις με βρίσκουν 100% σύμφωνο. Ενώ ότι είναι κάτι το οποίο, ακόμα και να μην το πω εγώ, δεν αλλάζει το γεγονός ότι η πληροφορία βγαίνει εκεί έξω και προχωράει το άθλημα. Ενώ ότι το νόημα αυτό είναι. Το νόημα σε όλη την φάση εδώ πέρα είναι πόσο κάθε ένας μπορεί με τον τρόπο του να ανεβάσει το επίπεδο του αθλήματος. Ακμάζει το φυσικό bodybuilding όλα τα προηγούμενα χρόνια αυτή τη στιγμή. Ναι. Case closed. Δεν υπάρχει ζήτημα σε αυτό. Οπότε, ναι, δεν έχω κάτι διαφορετικό να πω, δεν έχω κάτι να δείξω. Θεωρώ ότι στην πλειοψηφία τα παιδιά τα οποία ασχολούνται αυτή τη στιγμή βγάζουν προς τα έξω ποιοτική πληροφορία, με την οποία συμφωνώ και χαίρομαι γιατί πρακτικά αυτό είναι το ζήτημα, να ανεβαίνει το επίπεδο. Αυτό. Οκ. Λοιπόν, οπότε θα το αφήσουμε κάπου εδώ. Θέλω να... δεν ξέρω αν θες να πούμε ότι αν μπορούν να επικοινωνήσουν κάποια τα παιδιά μαζί σου για coaching, άμα δεν έχεις ακόμα άτομα κτλ. Άμα θες να πεις εσύ κάτι τελευταίο, αυτό αλλιώς το αφήνουμε εδώ. Δουλεύω κανονικά, εννοείται.
Μπορούν να με βρούνε προφανώς μέσω του mail μου, που είναι cplan92@gmail.com, που είναι το mail στο οποίο μπορεί να μου στείλει οποιοδήποτε γενικότερα για συνεργασία. Θα χαρώ, εννοείται. Τι άλλο να πω, τι να πούμε, να πούμε κάτι για outro. Τι outro να βάλουμε τώρα? Όχι, αν δεν θες να πεις κάτι τελευταίο, δεν υπάρχει λόγος, απλά θα το κλείσουμε. Δεν είμαστε... Θέλω μία troll ερώτηση από το Instagram. Μία troll ερώτηση από το Instagram. Ωραία, με ρώτησε ο Γρηγόρης, ο Μαλαισιάδας. Την έχεις έτοιμη τώρα. Την έχεις έτοιμη. Ναι. Να πεις μερικά λόγια συγκεκριμένα για τον Γρηγόρη, που είναι ο top αθλητής σου και γενετικό φρικιό. Αυτά τα έγραψε ο Γρηγόρης για τον εαυτό του. Ναι. Τα έγραψε ο Γρηγόρης για τον εαυτό του αυτά. Ναι, θα σου στείλω screenshot. Γιατί πρόσεξε, τα έγραψε ο Γρηγόρης αυτά, γιατί δεν το πίστευε ότι θα το ανεβάσει αυτό το πράγμα, ξέρεις. Τον έχεις κάνει... Το κάνουμε expose τώρα. Τελείωσε. Εγώ τι να πω, δεν έχω προσθέσει τίποτα. Πέρα από πλάκα. Όχι, ο Γρηγόρης έχει κάνει τεράστια πρόοδο το τελευταίο χρονικό διάστημα. Δουλεύουμε πολλά χρόνια με τον Γρηγόρη. Ναι. Και το κύριο πράγμα τώρα, εντάξει, τώρα τα υπόλοιπα φτιάχνονται. Αλλά είναι ο χαρακτήρας του που τον κάνει ιδιαίτερα αγαπητό γενικότερα. Μα και γι' αυτό αυτή η ερώτηση είναι πιο τρόλ από τρόλ. Γιατί ο Γρηγόρης δεν μιλάει έτσι. Είναι, εντάξει, τώρα τον Γρηγόρη τον έχουμε στην καρδιά μου, δεν το συζητάμε καθόλου. Αλλά έγραψε τέτοια πράγματα τον εαυτό του. Θα τα πούμε την Παρασκευή. Λοιπόν. Στο check-in έχεις να του πεις δυο κουβέντες. Μία δυνατή ερώτηση, ξέρω εγώ, πες τέτοιο. Δεν είπανε κάτι τρόλ, αλήθεια. Η μόνη τρόλ που είχα ήταν αυτή, όλες οι άλλες ήταν σοβαρές ερωτήσεις, αλλά ήταν αυτά που σου ερώτησα πάνω κάτω. Δηλαδή με μικρές διαφορές, δεν ήταν κάτι τρόλ. Αλήθεια. Τέλεια. Καλό αυτό, για μένα. Και για μένα είναι πολύ καλό. Λοιπόν, οπότε θα κλείσουμε το recording εδώ. Να πούμε ένα ευχαριστώ σε όποιον μας άκουσε και έφτασε μέχρι εδώ. Να πούμε ένα ευχαριστώ στον Παναγιώτη, προφανώς που μας έκανε την τιμή. Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση και εύχομαι το κανάλι να πάει καλά και να το δεις όπου θέλεις. Και να δεις προφανώς και εσένα όπου θέλεις, έτσι. Να είσαι καλά. Και άμα έχουμε κάποια πρόταση στα παιδιά, ίσως για τον επόμενο καλεσμένο, γιατί μπορεί να κάνουμε και άλλα podcast, εννοείται να το γράψουν κάτω στα σχόλια. Αυτά όσον αφορά το βιντεάκι. Λοιπόν, έκοψα